Μεγάλο γραφικό, δεν μπορεί, δεν παίρνει. Τσάρος, Τόνι, του Γκρίς. Snapchat. Έλα. Τι κάνετε εσείς εδώ? Λοιπόν, σε καλέσαμε για ένα challenge. Θα πάρεις ένα φίλο σου και θα το κάνουμε. Άντε πάμε. Παιδιά, τι να μάθουμε. Τσάρος, Τόνι, του Γκρίς. Έλα, γαμιέστε ρε μαλάκα. Τσάρος, πάμε τσάρος. Μπαίνω μέσα και τι να δω. Τσάρος, Τόνι. Ανοίξ' το φως, ας το φως. Να πάμε να γράψουμε. Τσάρος, Τόνι, του Γκρίς. Snapchat. Έλα ρε, έλα, άστα. Καλά και τα μόλισε. Εγώ.